οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της χώρας συνδέεται άμεσα με τον εξυγχρονισμό των δημόσιων υπηρεσιών της. Βασική προϋπόθεση είναι η δημιουργία των κατάλληλων υποδομών για την ενσωμάτωση νέων τεχνολογιών και μεθόδων στη λειτουργία των δημόσιων φορέων. Το σύζευξης είναι ένα έργο του Υπουργείου Εσωτερικών Δημόσιας Διοίκησης και Αποκέντρωσης, με το οποίο επιδιώκεται η ανάπτυξη και ο εξυγχρονισμός της τηλεπικοινωνιακής υποδομής του δημόσιου τομέα. Πρόκειται για ένα δίκτυο παροχής προηγμένων τηλεπικοινωνιακών και τηλεματικών υπηρεσιών σε φορείς του δημόσιου τομέα πανελλαδικά, για να ενσωματώσει η δημόσια διοίκηση στις λειτουργίες της όλα τα πλεονεκτήματα που προσφέρει η ψηφιακή τεχνολογία και μέσω αυτής να αξιοποιήσει τις ευκολίες και τις απεριόριστες δυνατότητες της πληροφορικής. Σήμερα, όλες οι τηλεφωνικές κλήσεις και τα φαξ ανάμεσα σε φορείς του δημοσίου γίνονται μέσω του τηλεφωνικού δικτύου του ΟΤΕ με αστικές ή υπεραστικές χρεώσεις. Με το σύζευξης, όλες αυτές οι κλήσεις αποτελούν εσωτερική τηλεφωνία και η χρήση του τηλεφωνικού δικτύου του ΟΤΕ γίνεται μόνο για εξωτερικές κλήσεις. Παράλληλα, μειώνεται δραστικά ο αριθμός των εξωτερικών γραμμών που απαιτούνται για το σύνολο των δημόσιων φορέων, ενώ παρέχονται πλήρεις και σύγχρονες τηλεφωνικές υπηρεσίες. Σήμερα, ένας μεγάλος αριθμός φορέων του δημοσίου έχει ιδιωτικές συνδέσεις στο ίντερνετ για να έχει δυνατότητα χρήσης ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και πρόσβασης σε ιστοσελίδες του ίντερνετ. Τα περισσότερα έργα πληροφορικής στη δημόσια διοίκηση είναι κατανεμημένα και στηρίζονται σε δίκτυα υπολογιστών. Με το σύζευξης δημιουργείται μια προστατευμένη δικτυακή περιοχή για ίντρανετ εφαρμογές των δημόσιων φορέων και η δυνατότητα για ευρεία χρήση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στην ελληνική δημόσια διοίκηση. Με τη δημιουργία δικτύου πρόσβασης και κορμού για την δημόσια διοίκηση θα εξαλειφθεί η επανάληψη και η επικάλυψη υποδομών, μειώνοντας δραστικά το κόστος. Το σύζευξης υποστηρίζει τη διακίνηση κάθε μορφής πληροφορίας, όπως δεδομένων, φωνής και εικόνας. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται δυνατή η εφαρμογή σύγχρονων πρακτικών και μεθόδων επικοινωνίας, όπως η τηλεδιάσκεψη, η τηλεεκπαίδευση και η ανταλλαγή κάθε είδους οπτικού υλικού μεταξύ των φορέων του δημοσίου. Το σύζευξης έχει ευρύτατη γεωγραφική διασπορά και συνδέει δημόσιους φορείς και χρήστες του συστήματος σε όλη τη χώρα. Η ελληνική επικράτεια έχει χωριστεί σε 6 τηλεπικοινωνιακά διαμερίσματα, νησίδες. Όλες οι νησίδες ενώνονται μεταξύ τους μέσω ενός δικτύου κορμού. Οι φορείς που διασυνδέονται σε κάποια από τις 6 αυτές νησίδες συνδέονται κατ' ουσίαν με το σύνολο του δικτύου. Με την πλήρη εφαρμογή του προγράμματος θα βελτιωθεί σημαντικά η εξυπηρέτηση των πολιτών από τους δημόσιους φορείς σε όλη τη χώρα, ιδιαίτερα για περιπτώσεις που απαιτούν εμπλοκή περισσότερων του ενός φορέων. Προκειμένου να ενταχθεί το σύζευξης στο πλαίσιο της καθημερινής λειτουργίας του δημοσίου, προβλέπεται η δημιουργία ενός ανθρώπινου δικτύου από ειδικά εκπαιδευμένα στελέχη των δημόσιων φορέων, που θα αποτελέσει τον πυρήνα αξιοποίησης των υπηρεσιών που θα προσφερθούν. Αρχικά, το σύζευξης θα παρέχει υπηρεσίες σε 1.766 φορείς του δημοσίου σε όλη τη γεωγραφική επικράτεια της χώρας. Το σύζευξης όμως δεν σταματά εδώ. Ήδη σχεδιάζεται η επέκτασή του σε περισσότερους από 800 επιπλέον φορείς του Υπουργείου Οικονομίας και Οικονομικών και των Νομαρχιακών Αυτοδιοικήσεων, ξεπερνώντας συνολικά τα 2.500 σημεία σε όλη την Ελλάδα. Το σύζευξης θα αποτελέσει τόσο τη βασική επικοινωνιακή υποδομή των εμπλεκομένων φορέων, όσο και την κύρια λειτουργική βάση για την ανάπτυξη υπηρεσιών προστιθέμενης αξίας υπό το πρίσμα της κοινωνίας της πληροφορίας και της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Η χρήση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, σε συνδυασμό με τη χρήση των ψηφιακών πιστοποιητικών που θα έχουν στη διάθεσή τους τα στελέχη της δημόσιας διοίκησης, θα εξοικονομήσει σημαντικούς πόρους, ενώ ταυτόχρονα εξασφαλίζει τη γρήγορη, ασφαλή
και πιστοποιημένη διακίνηση των πληροφοριών. Τα άμεσα οικονομικά ωφέλη από την εφαρμογή του σύζευξης είναι σημαντικά. Οι τηλεφωνικές κλήσεις εντός σύζευξης παρέχονται ατελώς, ενώ παρέχονται ενιαίες τιμές για τις τηλεφωνικές κλήσεις εκτός σύζευξης. Μόνο από την υπηρεσία τηλεφωνίας η δημόσια διοίκηση αναμένεται να εξοικονομήσει συνολικά περί τα 65,7 εκατομμύρια ευρώ από τα 74,3 του συνολικού προϋπολογισμού για τη διάρκεια υλοποίησης του έργου. Τα ωφέλη σε επίπεδο κόστους είναι πολύ υψηλότερα αν λεφθούν υπόψη όλες οι νέες επικοινωνιακές δυνατότητες που προσφέρονται. Το σύζευξης δεν αποτελεί μόνο μια επικοινωνιακή υποδομή. Ουσιαστικά προϋποθέτει και ταυτόχρονα επιβάλλει μια ευρύτερη και διαφοροποιημένη λειτουργική κουλτούρα στη δημόσια διοίκηση. Είναι ένας δρόμος για την καινούργια εποχή στις υπηρεσίες του δημόσιου τομέα.